Χαίρετε! Είμαι η Φιγένεια και είμαι μέλος της ομάδας της Connect. Αν και είναι η πρώτη φορά που ακούτε για εμάς, θα ήθελα να σας δώσω μια σύντομη εικόνα. Η Connect είναι ένα recruitment agency που ξεκίνησε την δραστηριότητά του στη Μάλτα το 2007. Από τότε έχουμε μεγαλώσει την ομάδα μας και επεκταθήκαμε σε νέες χώρες και τώρα στηρίζουμε εταιρείες στη Μάλτα, την Ελλάδα, την Πολωνία και τώρα με μεγάλο ενθουσιασμό ετοιμαζόμαστε να ξεκινήσουμε την δραστηριότητά μας στην Κύπρο. Δεν πρόκειται απλώς για μια γρήγορη επέκταση. Πήραμε το χρόνο μας να ερευνήσουμε και να κατανοήσουμε την αγορά της Κύπρου. Συλλέξαμε δεδομένα, μιλήσαμε με επαγγελματίες και ακούσαμε προσεκτικά τι έχει πραγματική σημασία όσον αφορά την πρόσληψη και τις επαγγελματικές επιλογές. Αυτό που μας ξεχωρίζει είναι ο τρόπος που δουλεύουμε. Κάνουμε στοχευμένες ερωτήσεις, χτίζουμε ουσιαστικές, ειλικρινείς σχέσεις και εστιάζουμε στο να βρίσκουμε ανθρώπους που ταιριάζουν πραγματικά. Όχι μόνο στα χαρτιά, αλλά και στην πράξη. Αν προσλαμβάνετε, αναπτύσσετε την ομάδα σας ή απλώς θέλετε να εξερευνήσετε τις δυνατότητες που υπάρχουν, θα χαρούμε πολύ να σας γνωρίσουμε. Η Connect Cyprus ξεκινά το 2025 και ανυπομονούμε να εξελιχθούμε μαζί σας.